25 Νοεμβρίου του 1942, η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Στο πλαίσιο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το Σεπτέμβριο του 1942, η υποβρετανικό έλεγχο πόλης της Αλεξάνδρειας και του Καΐρου στην Αίγυπτο κινδύνευαν άμεσα από την εισβολή των γερμανοϊταλικών δυνάμεων. Το γερμανικό εξατευτικό σώμα στη Βόρεια Αφρική, γνωστό ως Africa Corps, εξαρτιόταν σε μεγάλο βαθμό από τη ροή των εφοδίων που προέρχονταν από την Ευρώπη. Ο ανεφοδιασμός αυτός γινόταν κυρίως δια θαλάσσης. Εβδομαδιαίως δεκάδες νιοπομπές αναχωρούσαν από τα λιμάνια της Ιταλίας και της κατεχόμενης Ελλάδας με κατεύθυνση τα λιμάνια της Αφρικής. Τα εφόδια έφταναν μέχρι τα ελληνοϊταλικά λιμάνια κυρίως σιδηροδρομικώς. Τότε το συμμαχικό στρατηγείο Μέσης Ανατολής αποφάσισε να διαταράξει αυτή την ομαλή ροή των εφοδίων. Έπρεπε να γίνει κάποια δολιοφθορά στο σιδηροδρομικό δίκτυο. Έτσι το στρατηγείο επέλεξε το ελληνικό σιδηροδρομικό δίκτυο και πιο συγκεκριμένα τη γραμμή Θεσσαλονίκης-Αθηνών. Καύσιμα από τη Ρουμανία, εφόδια από τις Βαλκανικές χώρες και πολεμικό υλικό που στέλνονταν από τη Γερμανία κατέφθαναν στο λιμάνι του Πειραιά μέσω της παραπάνω σιδηροδρομικής γραμμής. Το βρετανικό ναυτικό είχε ήδη προκαλέσει μεγάλες απώλειες στις νιοπομπές που μετέφεραν τις ενισχύσεις από τον Πειραιά στις δυνάμεις του Ρόμελ στις ακτές της Βόρειας Αφρικής, αλλά αυτό δεν επαρκούσε. Έπρεπε να διακοπεί μόνιμα και για μεγάλο χρονικό διάστημα ο ανεφοδιασμός και αυτό θα μπορούσε να επιτευχθεί μόνο εάν πλήγετο το ελληνικό σιδηροδρομικό δίκτυο. Ο μόνος τρόπος για να χρηστευθεί η σιδηροδρομική γραμμή ήταν η καταστροφή μίας εκ των μεγάλων γεφυρών του ελληνικού σιδηροδρομικού δικτύου. Το συμμαχικό στρατηγείο Μέσης Ανατολής λοιπόν έκρινε την αποστολή αυτή ως κατεπίγουσα, διότι επέκειτο η μάχη του El Alamein που θα έκρινε την τύχη της Αιγύπτου. Έτσι στις 30 Σεπτεμβρίου μια ομάδα 11 Βρετανών στρατιωτικών έπεσε με αλεξίπτωτα στην περιοχή της Γιώνας. Αργότερα σε αυτούς προσθέθηκαν άλλοι 3 στρατιωτικοί. Επικεφαλής του Σαμποτέρ ήταν ο τοξίαρχος Αντιμάγερς και στην ομάδα του είχε ενταχθεί και ένας Έλληνας ζακυνθινής καταγωγής, ο Θέμης Μαρίνος. Τα πρώτα 24 ώρά τους επί του ελληνικού κατεχόμενου εδάφους, οι Βρετανοί πέρασαν δια πύρος και σιδήρου, διότι εκτός από τους Ιταλούς που έπρεπε να αντιμετωπίσουν, έπεσαν και σε ενέδρες της ληστρικής συμμορίας των Καραλιβαναίων που παρενοχλούσαν τους Βρετανούς για να τους αρπάξουν τον οπλισμό. Αυτή ήταν η πρώτη επαφή των Βρετανών Σαμποτέρ με Έλληνες. Οι Βρετανοί βρισκόμενοι σε μια ξένη χώρα και χωρίς να έχουν γνώση της περιοχής, αναζητούσαν επειγόντως βοήθεια από τα τοπικά αντάρτικα σώματα. Οι δύο σημαντικότερες αντάρτικες οργανώσεις ήταν το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, γνωστό με τα αρχικά ΕΑΜ, και ο Εθνικός Δημοκρατικός Ελληνικός Σύνδεσμος, γνωστός με τα αρχικά ΕΔΕΣ. Αρχικά ο Μάγερ ζήτησε να συναντηθεί με τον Θανάση Κλάρα, περισσότερο γνωστό με το ψευδόνυμο Άρη Βελουχιώτη, ο οποίος ήταν ο ηγέτης του στρατιωτικού βραχίωνα του ΕΑΜ, του Ελληνικού Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού, γνωστού με τα αρχικά ΕΛΑΣ. Ο Βελουχιώτης απέφευγε συστηματικά να συναντηθεί με τον Μάγερς, οπότε το τελευταίο στράφηκε προς τον στρατηγό Ναπολέοντα Τζέρβα, τον επικεφαλής του ΕΔΕΣ. Κατόπιν περιπλάνησης και ταλαιπωρίας περίπου 40 ημερών, ο υπαρχηγός της Βρετανικής Αποστολής, ο συνταγματάρχης Christopher Woodhouse, ο οποίος έφερε το κωδικό όνομα Ευάγγελος, ήρθε σε επαφή με ένα μέλος από το ηγετικό πυρήνα του ΕΔΕΣ, τον Μιχαήλ Μυριδάκη. Στις 10 Νοεμβρίου του 1942, ο Μυριδάκης μαζί με τον Woodhouse έφτασαν στο χωριό Αργύρι της Ευρυτανίας. Ήταν η πρώτη φορά τότε που Έλληνες αντάρτες αντίκρισαν από κοντά αξιωματικό των συμμάχων. Λίγο αργότερα ο Woodhouse συναντήθηκε και με τον Ζέρβα. Ανάμεσα στους δύο άνδρες και μεταξύ των ανταρτών του ΕΔΕΣ και των Βρετανών Σαμποτέρ δημιουργήθηκε ένα έντονο κλίμα συνεργασίας και αμοιβαίας εμπιστοσύνης. 4 ημέρες αργότερα, στις 14 Νοεμβρίου, ο Ζέρβας μαζί με μια ομάδα 90 περίπου ανταρτών και τον Woodhouse μετέβησαν στο χωριό Βίνιανη για να συναντήσουν τον Βελουχιώτη και να τον πείσουν να συμμετάσχει στην επιχείρηση δολιοφθοράς. Εν τω μεταξύ, οι Βρετανοί Σαμποτέρ, κατόπιν επιτόπιας έρευνας, διαπίστωσαν ότι τα καταλληλότερα σημεία για δολιοφθορά ήταν οι σιδηροδρομικές γέφυρες της Παπαδιάς, του Ασοπού και του Γοργοπότα,
Γοργοπόταμου στη Φθιώτιδα, καταλήγοντας σε εκείνη του Γοργοπόταμου. Οι συζητήσεις μεταξύ των τριών ανδρών, δηλαδή του Woodhouse, του Ζέρβα και του Βελουχιώτη, ήταν μακρές. Ο Βελουχιώτης επικαλείται τη δικαιολογία ότι δεν μπορούσε να ενεργήσει αυτοβούλος, δίχως πρώτα να έχει λάβει τη σχετική διαταγή από την Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ. Τελικά, οι επιφυλάξεις του Βελουχιώτη κάμφθηκαν και συμφώνησε υπό την αίρεση να έχει την θετική απόφαση της Κεντρικής Επιτροπής. Στην επιχείρηση ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου θα συμμετείχαν 90 άνδρες του Βελουχιώτη και 68 του Ζέρβα, επιπλέον των Βρετανών σαμποτέρ. Όμως ο χρόνος πίεζε και οι καιρικές συνθήκες ήταν πολύ δυσμενείς στην Κιώνα, όπου χιονοθύελες και χαμηλές θερμοκρασίες έκαναν την πορεία των ανταρτών ακόμη πιο δύσκολη, δεδομένης της πολυάριθμης ιταλικής φρουράς που επόπτευε τον ευρύτερο χώρο του σιδηροδρομικού δικτύου. Κατόπιν συνάντησης του Ζέρβα με τον επικεφαλής των Βρετανών σαμποτέρ Μάγερς, αποφασίστηκε η ανατείναξη να πραγματοποιηθεί στις 20 Νοεμβρίου. Έτσι στις 19 του μηνός όλοι οι άνδρες, δηλαδή οι αντάρτες του Έδες και του Ελλάς μαζί με την Βρετανική αποστολή συναντήθηκαν στο χωριό Μαύρο Λιθάρι. Ωστόσο μια ένοπλη ομάδα του Ελλάς με επικεφαλής τον καπετάνιο Βασίλη Πριόβολο, γνωστό με το ψευδόνυμο Ερμής, είχε παραμείνει πίσω με σκοπό τον αφοπλισμό των ανταρτών του Ζέρβα μετά το πέρας της επιχείρησης. Το ξημέρωμα της ίδιας ημέρας, οι εδεσίτες Ανθυπολοχαγή, Πετροπουλάκης και Παπαχρήστος στάλθηκαν προς αναγνώριση του στόχου και του εδάφους γύρω από την περιοχή της γέφυρας. Το απόγευμα της ίδιας μέρας πραγματοποιήθηκε η πρώτη σύσκεψη των αρχηγών των Μάγερς, Βελουχιώτη και Ζέρβα. Ο Βελουχιώτης ζήτησε την αναβολή της επιχείρησης, διότι ακόμη δεν είχε επιστρέψει ο σύνδεσμός του από την Αθήνα, ο οποίος θα τον πληροφορούσε για την απόφαση της Κεντρικής Επιτροπής του ΕΑΜ. Έτσι οι Μάγερς και Ζέρβας αποφάσισαν να αναβάλουν την ανατείναξη για τις 23 του μηνός τους. Κατόπιν τούτων όλοι οι άνδρες, εδεσίτες, ελασίτες και Βρετανοί συγκεντρώθηκαν στο σχολείο του χωριού, όπου ο Μάγερς ζήτησε από όλους να δείξουν πειθαρχία και να τεθούν υπό τη διοίκηση του Ζέρβα. Στις 22 του μηνός οι τρεις αρχηγοί συναντήθηκαν και πάλι για να διευθετήσουν τις τελευταίες λεπτομέρειες της επιχείρησης. Όμως ο Βελουχιώτης και πάλι ζήτησε την αναβολή του σαμποτάζ, επικαλούμενος τον ίδιο λόγο όπως και την προηγούμενη φορά, δηλαδή ότι δεν είχε νέα από την Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ. Οι Μάγερς και Ζέρβας ήρθαν σε πολύ δύσκολη θέση και αποφάσισαν την τελευταία αναβολή της επιχείρησης για το βράδυ της 25ης προς την 26η Νοεμβρίου. Έτσι ο Ζέρβας εξέδωσε εντολή ορίζοντας την έναρξη της επιχείρησης για την ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου την 25η Νοεμβρίου 1942 και ώρα 11 το βράδυ. Η κατοχική δύναμη που φυλούσε τη γέφυρα ανερχόταν στους 200 με 300 Ιταλούς στρατιώτες και λιγοστούς Γερμανούς, οι οποίοι στρατονίζονταν σε χώρους στα νότια της γέφυρας. Σε κάθε άκρο της γέφυρας υπήρχαν από δύο σκοποί, καθώς σκοποί υπήρχαν και στις δύο όχθες του ποταμού. Η οχύρωση της περιοχής αποτελείται από μόνιμα έργα προκαλύψεως, ένα αντιαεροπορικό πυροβόλο, αρκετά πυροβολία και διπλά σειρματοπλέγματα σε απόσταση 200 μέτρων στην περιοχή γύρω από τη γέφυρα. Επίσης, η φρουρά της γέφυρας μπορούσε να ενισχυθεί σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα από τις Ιταλικές δυνάμεις που έδρευαν στη Λαμία και από τη φρουρά της παρακείμενης γέφυρας της Παπαδιάς, που αμφότερα τα σημεία ήταν πολύ κοντά στο Γοργοπόταμο. Στις 24 Νοεμβρίου ξεκίνησε το τελικό στάδιο μετακίνησης των ανταρτών. Οι καιρικές συνθήκες ήταν ιδιαιτέρως αντίξωες, αφού είχε ξεσπάσει ραγδαία βροχή στα χαμηλά υψόμετρα και συνεχής χιονόπτωση στα ορεινά. Μέχρι το σούροπο της 25ης Νοεμβρίου όλοι οι αντάρτες είχαν λάβει τις τελικές τους θέσεις. Οι Βρετανοί είχαν αναλάβει το τεχνικό μέρος της επιχείρησης. Δύο εξ αυτών, μαζί με δύο Έλληνες αντάρτες ως βοηθούς, θα έκοβαν το καλώδιο των τηλεπικοινωνιών στα νότια της γέφυρας, δηλαδή προς τη γέφυρα της Παπαδιάς. Μία αντίστοιχη ομάδα, στην οποία συμμετείχε και ο Θέμης Μαρίνος, θα έκανε την ίδια δουλειά στα βόρεια όμως της γέφυρας προς το Λιανοκλάδι.
Η διακοπή των τηλεπικοινωνιών θα έπρεπε να γίνει ακριβώς στις 11:55 το βράδυ. Οι Έλληνες αντάρτες χωρίστηκαν σε 7 ομάδες. Η κάθε μία από αυτή θα είχε και διαφορετική αποστολή. Μία ομάδα 20 ανταρτών του Ελλάς ανέλαβε τη φύλαξη του αμαξιτού δρόμου που συνέδεε τη γέφυρα του Γοργοποτάμου με τη Λαμία. Ο σκοπός αυτής της ομάδας θα ήταν η παρεμπόδιση της άφιξης πιθανής ιταλικής βοήθειας. Μία δεύτερη ομάδα ελασιτών, δυνάμεις επίσης 20 ανδρών και 2 ακόμη Βρετανών, θα φύλαγε τη σιδηροδρομική γραμμή στα νότια της γέφυρας σε περίπτωση μεταφοράς ενισχύσεων από τη γέφυρα της Παπαδιάς προς το Γοργοπόταμο. Μία τρίτη ομάδα εισάριθμων ανταρτών θα έκανε την ίδια δουλειά στα βόρεια όμως της γέφυρας, δηλαδή για την παρεμπόδιση στρατευμάτων ερχομένων σιδηροδρομικώς από το Λιανοκλάδι. Η τέταρτη ομάδα ανταρτών, αποτελούμενη από 20 ελασίτες και άλλους τόσους εδεσίτες, με επικεφαλής τον εδεσίτη Λοχαγό Μυριδάκη, θα αναλάμβανε την εξουδετέρωση της Ιταλικής φρουράς στα νότια της γέφυρας. Η πέμπτη ομάδα ανταρτών, αποτελούμενη από 30 εδεσίτες με επικεφαλής τους ανθιπολοχαγούς Πατροπουλάκη και Παπαχρήστο, θα αναλάμβανε την εξουδετέρωση της Ιταλικής φρουράς στα βόρεια της γέφυρας. Η έκτη ομάδα ανταρτών θα αναλάμβανε την τοποθέτηση των εκρηκτικών στη γέφυρα. Αυτή αποτελείται από Βρετανούς σαμποτέρ και 3 ακόμη εδεσίτες του Ζαγκαβιέρο, Γαβιωτάκη και Παραστατίδη. Στην ομάδα αυτή προσθέθηκαν 6 ακόμη αντάρτες για τη μεταφορά των εκρηκτικών. Η 7η και τελευταία ομάδα ανταρτών θα είχε ρόλο εφεδρείας. Αυτή αποτελείται από εδεσίτες με επικεφαλής τον Αλέκο Ζέρβα, τον αδελφό του στρατηγού Ναπολέοντα Ζέρβα. Το σύνθημα για την ενάρξη των επιχειρήσεων δόθηκε το απόγευμα της 25ης Νοεμβρίου στις 6:30 το απόγευμα. Πρώτα ξεκίνησαν οι ομάδες που είχαν αναλάβει την αποκοπή του τηλεπικοινωνιακού και του σιδηροδρομικού δικτύου. Ακολούθησαν οι υπόλοιπες ομάδες. Οι 3 επικεφαλείς, ο Μάγερς, ο Ζέορβας και ο Βελουχιώτης, θα παρακολουθούσαν την επιχείρηση από ένα παρακείμενο ύψωμα σε απόσταση περίπου 50 μέτρων από τη γέφυρα. Μαζί τους ήταν ο Woodhouse και ο Κομνηνός Πυρομάγλου, το δεξί χέρι του Ζέρβα, καθώς και η ομάδα εφεδρείας. Ενώ όλοι ήταν στις θέσεις τους, στις 10:57 το βράδυ ακούστηκε ο συρριγμός ενός τρένου που ερχόταν από την Αθήνα. Οι οδηγίες ήταν ότι αυτό έπρεπε να σταματηθεί από την ομάδα των ελασιτών που φιλούσε το νότιο τμήμα. Όμως αυτό δεν συνέβη και ο συρριγμός διέσχισε ανενόχλητο στη γέφυρα στις 11:05 πρώτα λεπτά. Έτσι 2 λεπτά αργότερα ξεκίνησε η ομαδική επίθεση των ανταρτών. Στην πρώτη ομοβροντία σκοτώθηκε καριέα ο ένας Ιταλός σκοπός της γέφυρας. Αμέσως η μάχη φούντωσε. Από τα νότια ακουγόταν η φωνή του Σπυριδάκη που εμψύχωνε τους άνδρες του. Αυτός που διακρίθηκε στη μάχη ήταν ο ιερέας Σπύρος Ζαφύρης, ο οποίος πάλεψε σώμα με σώμα με τους Ιταλούς. Στα βόρεια της γέφυρας όμως υπήρξε πρόβλημα. Το πολυβόλο των ανταρτών έπαθε εμπλοκή, έτσι οι Ιταλοί ανάγκασαν τους αντάρτες σε αναδίπλωση. Αυτή την κέρια στιγμή επενέβη το εφεδρικό σώμα, το οποίο κατάφερε να αντικρούσει τα εχθρικά πυρά και να καταλάβει εκ νέου τις αρχικές θέσεις των ανταρτών. Τελικά, χάρη του Παπαχρήστου, ο οποίος ήταν και τραυματισμένος, οι αντάρτες κατάφεραν να αποκτήσουν τον έλεγχο και του βόρειου τμήματος της γέφυρας. Τότε αυτοί εκτόξευσαν μια λευκή φωτοβολίδα που, όπως είχαν προσυνεννοηθεί, θα ήταν το σύνθημα για την ανατείναξη. Πράγματι, λίγα λεπτά αργότερα, στη 1:45 το βράδυ, ακούστηκε ο ήχος της πρώτης έκρηξης από τα εκρηκτικά που είχαν τοποθετήσει οι Βρετανοί σαμποτέρ. Με την έκρηξη αυτή καταστράφηκαν μόνο τα τόξα της γέφυρας και όχι οι βάσεις της, οπότε η ζημιά ήταν μικρή. Την ίδια σχεδόν στιγμή ακούστηκε ο ήχος ενός τρένου που ερχόταν από την πλευρά της Λαμίας, καθώς και ρηπές όπλων. Ήταν ένα θωρακισμένο τρένο που μετέφερε Ιταλούς στρατιώτες για να ενισχύσει τη φρουρά της γέφυρας. Το τρένο αυτό κατάφερε να περάσει από τα εμπόδια που είχε τοποθετήσει η ομάδα των ελασίτων ανταρτών και έφτασε λίγα μέτρα πριν μπει στη γέφυρα του Γοργοποτάμου. Τότε πλήθος στρατιωτών άρχισε να ξεπηδά από το τρένο. Την ίδια στιγμή ακούστηκε και ο ήχος της δεύτερης έκρηξης. Ήταν περίπου 2:25 το βράδυ όταν εξεράγει και ο δεύτερος εκρηκτικός μηχανισμός.
Τότε επήλθε και η ολοκληρωτική καταστροφή της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Ακολούθως όλοι οι Ιταλοί υποχώρησαν σε ένα παλιό εργοστάσιο ασετιλίνης κοντά στην περιοχή, ενώ οι αντάρτες ανηφόρησαν το βουνό κατενθουσιασμένοι για την επιτυχία τους. Εκτός από την επιτυχή έκβαση της επιχείρησης, οι αντάρτες πήραν και αρκετά λάφυρα που τους ήταν πολύτιμα. Μεταξύ αυτών συγκαταλέγονται άρβιλες, μπότες, χιτόνι, αντιφέκια, σφαίρες και άλλα. Το πιο συμβολικά πολύτιμο λάφυρο ήταν το περίστροφο του Ιταλού αξιωματικού της φρουράς της γέφυρας, ενώ ο νεαρός Νικόλαο Ζέρβας, ο ανιψιός του επικεφαλής του ΑΕΔΕΣ, είχε εχμαλωτήσει τον πολυβολητή του πολυβολίου της γέφυρας ονόματι Κρατσιάνη. Οι νεκροί και τραυματίες για τις Ιταλικές δυνάμεις ανήλθαν συνολικά στους 100 άνδρες. Οι Έλληνες αντάρτες και οι Βρετανοί σαμποτέρ δεν είχαν κανένα νεκρό παρά μόνο 2 τραυματίες, τον Παπαχρήστο και τον Ζαγκαβιέρο. Αξίζει να σημειωθεί ότι 6 Ελασσίτες αντάρτες είχαν εξαφανιστεί πριν ακόμη ξεκινήσει η μάχη, που σημαίνει ότι είχαν λιποτακτήσει. 2 ημέρες αργότερα ο Βελουχιώτης απέτησε από τον Ζέρβα να του παραδώσει τον Ιταλό εχμάλωτο για να τον εκτελέσει, ιδάλλως οι αριθμητικά υπέρτεροι Ελασσίτες θα τον έπαιρναν δια της βίας με ό,τι αυτό σήμαινε. Μετά από πολλές αντικρούσεις, ο Ζέρβας αναγκάστηκε να υποχωρήσει, ούτως ώστε να μην υπάρξει ένοπλη συμπλοκή μεταξύ των Ελλήνων. Τότε ένα από τα πρωτοπαλίκρα του Βελουχιώτη με το ψευδόνυμο Ποσειδώνας άρπαξε τον Κρατσιάνη και τον δολοφόνησε εν ψυχρό. Η άνανδρη και αποτρόπαια αυτή πράξη αμαύρωσε την επιτυχία της ανατείναξης της γέφυρας του Γοργοποτάμου και μετέτρεψε τον ενθουσιασμό των ανταρτών σε απογοήτευση και ντροπή. Την επομένη, η κοινή πορεία όλων των μελών της αποστολής χωρίστηκε. Οι Εδεσίτες με τους Βρετανούς κατευθύνθηκαν προς την Ήπειρο, από όπου οι Βρετανοί θα διέφευγαν με υποβρύχιο για να επιστρέψουν στο στρατηγείο Μέσης Ανατολής. Μόνο ο Woodhouse μαζί και με τον ασυρματιστή του θα παρέμεναν στην Ελλάδα, αποτελώντας το σύνδεσμο μεταξύ του στρατηγείου Μέσης Ανατολής και των ανταρτών. Οι Ελασσίτες με επικεφαλής τον Βελουχιώτη κατευθύνθηκαν προς τον Παρνασσό. Η είδηση της ανατείναξης της γέφυρας του Γοργοποτάμου διαδόθηκε τάχιστα σε όλη τη χώρα, αναπτερώντας το ηθικό όλων των Ελλήνων. Το αποτέλεσμα ήταν σοριδών πολίτες να αρχίσουν να εντάσσονται στα αντάρτικα σώματα της χώρας. Οι Ιταλοί επικήρυξαν το Ζέρβα για 100 εκατομμύρια δραχμές, αλλά όχι μόνο δεν κατάφεραν να το συλλάβουν, αλλά αντιθέτως διέδωσαν ακόμη περισσότερο τη φήμη του. Ο αρχικός στόχος αυτού του σαμποτάζ ήταν να εμποδιστεί ο ανεφοδιασμός των δυνάμεων του άξονα πριν από τη μάχη του El Alamein. Όμως η μάχη αυτή είχε ήδη λήξει από τις 11 Νοεμβρίου, δηλαδή 2 εβδομάδες πριν από την ανατείναξη της γέφυρας. Ωστόσο, ακόμη και τότε η παρακόλληση του εφοδιασμού των Africa Corps ήταν σπουδαίας σημασίας. Μία ακόμη απόρρεια αυτού του σαμποτάζ ήταν η επιδείνωση των γερμανο-ιταλικών σχέσεων, διότι η φύλαξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου ήταν στην Ιταλική ζώνη κατοχής, οπότε η γερμανική διοίκηση επιβεβαίωσε την ανικανότητα των συμμάχων της. Έκτοτε όλο το σιδηροδρομικό δίκτυο Θεσσαλονίκης Αθηνών τέθηκε υπό τη φύλαξη του γερμανικού στρατού κατοχής. Η γέφυρα του Γοργοποτάμου επισκευάστηκε σε σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα. Ωστόσο, στο διάστημα αυτό καθυστέρησε η διέλευση 48 σειρμών με πολεμοφόδια που περνούσε από αυτή τη γραμμή ανά ημέρα και 17 γερμανικές μεραρχίες καθυλώθηκαν στη χώρα που προορίζονταν για τα παράλια της Βόρειας Αφρικής. Έτσι, όταν όλα τα παραπάνω κατέφθασαν τμηματικά στα Africa Corps, οι δυνάμεις του άξονα βρίσκονταν ήδη σε πορεία αναπότρεπτης υποχώρησης. Σχετικά με το επιτυχημένο αυτό σαμποτάζ, ο Βρετανός στρατάρχης Χένρι Ουίλσον είχε δηλώσει: «Η δράση των Ελλήνων ανταρτών άλλαξε τον ορού της ιστορίας». Στο πλαίσιο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου ήταν το πρώτο και το τελευταίο δείγμα του τι μπορούσαν οι Έλληνες να πετύχουν ενωμένοι. Έκτοτε οι ελληνικές αντιστασιακές οργανώσεις όχι μόνο δεν συνεργάστηκαν μεταξύ τους, αλλά αποδίθηκαν σε έναν τρομερό αγώνα αλληλεξόντωσης, ενώ η χώρα βρισκόταν ακόμη υπό την ξένη κατοχή. Αυτή η μάστιγα του εμφυλίου έλαβε ακόμη πιο μεγάλες διαστάσεις μεταπολεμικά.
Όσο όλος ο υπόλοιπος πλανήτης προσπαθούσε να ορθοποδήσει από τον πόλεμο, οι Έλληνες αλληλοσκοτώνονταν για το ποιος θα κυριαρχήσει στη χώρα, με βασική αιτία την προσπάθεια επιβολής της γνώμης των λίγων ακραίων στους πολλούς. Εκ του αποτελέσματος, τόσο τη δεκαετία του 1950 όσο και έως σήμερα, οι λίγοι ήταν οι κομμουνιστές, δίχως όμως αυτό να σημαίνει ότι έπρεπε οι λίγοι να εξοντωθούν από τους πολλούς. Η συνύπαρξη όμως είναι μία έννοια με την οποία οι Έλληνες είναι τσακωμένοι.